Καλτάκι, κάτα τη αυτή, μην το δώσεις πουθενά, όποιος και να σε κοιτάει. Είμαι μου συγχωρείς. Κάτα όλες αυτές, μην αγχώνεσαι. Γκάμπριελ! Εγώ ξέρω να λέω ότι ήταν αμεσαία. Τώρα ό,τι λένε οι υπόλοιποι... Αγόρι μου, ποιος ήταν αριστερά, το τέλος. Τέλος αριστερά. Τώρα αριστερά πίσω. Γεια σας, από αριστερά σας. Είμαστε.